κύριος Ανδρέας Παναγιωτόπουλος από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Βέβαια να πούμε ότι νύχτα ήρθε το νομοσχέδιο και το πρωί καλούμεθα να έχουμε επιτροπή και να τοποθετηθούμε επ' αυτού, και τώρα δεν ξέρω, μην καταλήξουμε κι εμείς στο τέλος να λέμε δεν προλάβαμε να το διαβάσουμε, γιατί κατά εκεί πάει η δουλειά. Και με αυτές τις fast track διαδικασίες πάντα και πολιτικά σκεφτόμενοι υποπτεύεται κανείς γιατί τόση βία και με τέτοιες διαδικασίες προχωράμε αφενός, και αφετέρου παραμονές των αυτοδιοικητικών εκλογών. Βλέπουμε λοιπόν με μια ταχύτητα να τακτοποιούνται σε ένα νομοσχέδιο υποθέσεις της υγείας, κατά τα άλλα νομοσχέδιο της υγείας, και άλλων 2-3 υπουργείων ρυθμίσεις εδώ. Νομίζω ότι αυτό το ξεχύλωμα της κοινοβουλευτικής διαδικασίας δεν μπορεί να συνεχιστεί, κύριε Πρόεδρε, διότι ό,τι ζήτημα και αν βάλεις στις προσθήκες αυτές εδώ των άλλων υπουργείων που έχουν γίνει, πρώτον δεν υπάρχει υπουργός να απαντήσει, δεύτερον δεν μπορεί να γίνει διαδικασία ουσιαστικής συζήτησης εδώ, διότι δεν γνωρίζει κανένα στα θέματα αυτά. Και νομίζω ότι χρειάζεται μεγαλύτερο σεβασμό στην κοινοβουλευτική διαδικασία για να μπορέσουμε να έχουμε ουσιαστική συζήτηση αφενός και αφετέρου να καταλήγουμε κάπου. Η κυβέρνηση διαστόματος αναπληρώτριας Υπουργού και των υπολείπων της υγείας των κυβερνητικών παραγόντων εξήγηλε μεγάλες μεταρρυθμίσεις, μεγάλες αλλαγές στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, τομές στην υγεία συνολικά, και ανταυτόν βλέπουμε την πρώτη ρύθμιση στην υγεία να μετακινεί στρατό και πυροσβεστική και άλλους για να καλύψει τα κενά στο ΕΚΑΒ. Σήμερα τι βλέπουμε? Παρατάσεις, μετακινήσεις για να μπαλώσουμε πάλι. Ωραία. Ως πότε θα μπαλώνουμε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ? Ως πότε θα μπαλώνουμε? Και σε τελική ανάλυση αυτό ήταν το όραμά σας, μιας και επικαλείστε το 41%. Αυτό ήταν το όραμά σας για την υγεία? Αυτό είναι που προβλέπετε το κουστούμι για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και καυχάστε κιόλας? Απορώ δηλαδή. Περιμένουμε λοιπόν, είμαστε υπομονετικοί. Αλλά το να λέμε οι ήρωες γιατροί, το συγχαρητήρια στο προσωπικό, στους γιατρούς, στους νοσηλευτές και στους άλλους που στήριξαν στην πανδημία την κοινωνία και έδωσαν και πήραν, παρακάτω, δεν έχει αντίκρισμα αυτό. Τι προσπαθούμε σήμερα να κάνουμε? Εδώ βλέπω πάρα πολλές παρατάσεις στα άρθρα σας σε διάφορους τομείς. Άντε, να είμαστε καλοπροαίρετοι να πεις να συμφωνήσουμε. Το παιδίατρο δεν τον έχουμε μέσα. Γιατί λήγουν οι συμβάσεις του 39ου του 23, ο προσωπικός παιδίατρος που δεν επαρκούσε έχει συμβάσεις με τον ΕΟΠΗ. Σε αυτό δεν έχουμε παράταση. Το σημειώνω να το δείτε και βεβαίως αυτό να ληφθεί πρόνοια, διότι ο παιδιατρικός πληθυσμός θα μείνει ακάλυπτος. Προχωράμε τώρα, δεν μπαίνω στις λεπτομέρειες των πρώτων άρθρων έτσι όπως έχουν τοποθετηθεί, και πάω στο άρθρο 5, όπου εκεί γίνεται αναφορά του νόμου του 4498 του 17, που είχε νομοθετηθεί βέβαια προκειμένου να εναρμονιστεί η νομοθεσία η δικιά μας με τις ευρωπαϊκές οδηγίες, διότι επίκεινε το πρόστιμα τότε και τα οποία δεν φάγαμε. Βλέπουμε λοιπόν στην ουσία η κυβέρνηση να παρατείνει την δυνατότητα της 48ωρης λειτουργίας. 48ωρη δουλειά. Ο πυρήνας αυτού ποιος είναι? Η υποστελέχωση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Η εξουθένωση του ιατρικού δυναμικού του συστήματος υγείας. Θεωρείτε ότι αυτό πρέπει να συνεχίζεται εσαΐ? Θεωρείτε ότι οι παρατάσεις λύνουν το πρόβλημα? Κάθε άλλο θα έλεγα. Στο άρθρο 7 πάλι το ίδιο ισχύει. Πάλι για υποστελέχωση μιλάμε. Και το δεδομένο ποιο είναι?
ότι σε σχέση με το 19, επειδή αρέσκεστε να επικαλείστε το παρελθόν και να κάνετε συγκρίσεις, αν και γίνεται μακρινό πλέον το παρελθόν, διότι το άμεσο παρελθόν είναι δικό σας, εσείς είσαστε η προηγούμενη κυβέρνηση. Σήμερα σε σχέση με το 19 έχουμε 7.000 λιγότερες θέσεις, αφού θέλετε να κάνουμε και συγκρίσεις. Και πάμε στο επίμαχο άρθρο 11, όπου ουσιαστικά γι' αυτό κατεβαίνει το νομοσχέδιο αυτό, για να φτιάξει την ενιαία λίστα χειρουργείου. Η λίστα χειρουργείου νομοθετήθηκε το 16 με το γνωστό νόμο, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ο κόσμος, να μπει μια σωστή λειτουργία και να εύρυθμα τα χειρουργεία να λειτουργήσουν ένα νοσοκομείο. Και βεβαίως προβλεπόταν ακριβώς και η διαδικασία περίπου όπως ορίζεται και εδώ. Η ίδια διαδικασία είναι. Ο αναπληρωτής διοικητής θα κρατάει τη λίστα, ο υπάλληλος, χειρόγραφα βέβαια όλα αυτά, ψηφιοποιούνται σήμερα από την ΙΔΙΚΑ και μπαίνουν σε ενιαία λίστα. Τι είναι η ενιαία λίστα? Μου είπε κάποιος χθες ότι ανοίγουμε το παράθυρο, λέει η κυβέρνηση, στην ιδιωτικοποίηση. Μα εγώ από ό,τι βλέπω εδώ και εμβαθύνοντας στην ενιαία λίστα χειρουργείου, κύριε Υπουργέ, δεν νομίζω ότι ανοίγουμε παράθυρο, ανοίγουμε διάπλατα την πόρτα της ιδιωτικοποίησης στα χειρουργεία. Η ενιαία λίστα προβλέπει λοιπόν μέσω της ΙΔΙΚΑ, και σαφώς αναλύσσεται στα προσωπικά δεδομένα και πώς αυτά θα διασφαλιστούν, όπου θα βρεθεί θέση να χειρουργηθεί ένας άνθρωπος. Και εδώ μπαίνουν πάμπολα ζητήματα. Πώς θα πάει ένας άνθρωπος να χειρουργηθεί σε έναν άγνωστο γιατρό, σε ένα άγνωστο περιβάλλον και κάπου που δεν ξέρει κανέναν? Ένα. Δεύτερον, και τι εμπιστοσύνη θα έχει εκεί? Το δεύτερο και σημαντικό είναι πού θα είναι αυτό και πώς θα πάει εκεί. Διότι για να πάει να χειρουργηθεί δεν θα πάει μόνος του. Είναι λογικό. Θα έχει και συνοδό. Θα η γυναίκα, παιδί, αδερφή, κάποιον θα πάρει κοντά. Όλα αυτά λοιπόν προϋποθέτουν κόστος μετακίνησης, προϋποθέτουν κόστος διαμονής, προϋποθέτουν και όλα να πάνε καλά στο χειρουργείο. Εάν έχει και επιπλοκή και μείνει κανένα εβδομάδα παραπάνω, αντιλαμβάνεστε ότι αν αυτά πάρει χαρτί και μολύβι αυτός ο άνθρωπος και τα γράψει και τραβήξει τη γραμμούλα από κάτω και βγάλει το λογαριασμό, ξέρετε τι θα πει στο τέλος? Δεν πάω εδώ δίπλα στην ιδιωτική κλινική να το κάνω, να ξεμπερδεύω, αφού τα ίδια θα πληρώσω. Αυτή είναι η πόρτα της ιδιωτικοποίησης της υγείας και την ανοίγεται διάπλατα. Δεν πρόκειται ποτέ να συμφωνήσουμε σε αυτό. Στην ενιαία λίστα, η ενιαία λίστα όπως εφαρμόστηκε και όσο εφαρμόστηκε ανανοσοκομείο, νομίζω ότι ήταν σωστή νομοθέτηση, και από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε την τήρηση της λίστας αυτής αφενός. Και αφετέρου εκκρεμεί και το ζήτημα των απογευματινών ιατρίων, που βάλατε όλους τους γιατρούς να μπορούν να κάνουν ιατρία, το πώς θα μπουν στη λίστα, αν θα μπουν στη λίστα, και αν και το απογευματινό ιατρείο το εφαρμόσατε πέρσι νομοθετικά, δεν έχει εφαρμοστεί στην πράξη βέβαια, εάν θα προχωρήσει. Δεν ξέρω. Χειρουργία, ναι. Δεν ξέρω αν θα προχωρήσει αυτό και τι σκέφτεστε να κάνετε σε αυτό το κομμάτι ουσιαστικά της ιδιωτικοποίησης. Και βέβαια εμείς είχαμε κατηγοριοποιήσει και τα χειρουργεία σε 5 κατηγορίες και αναλόγως προβλεπόταν το πώς θα πάνε, και βέβαια καταστρατηγήθηκε και αυτό, διότι οι περισσότεροι γιατροί τα βγάζανε επίγοντα, τα πηγαίνανε ως επίγοντα τα τακτικά και κάναν τη δουλειά τους, ενώ υπήρχε πρόβλεψη και εκεί να μην υπερβαίνει το 10% το επίγον των τακτικών χειρουργείων. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι δικλείδες ουσιαστικά αυτές για να προστατεύουν τον ασφαλισμένο από το λεγόμενο φακελάκι, καλός ή κακός νοούμενο, αν είναι καλό. Οπότε θεωρούμε ότι εδώ εκτρεπόμεθα ουσιαστικά της νομιμότητας, θα έλεγα,
και δεν νομίζω ότι είναι ο ενδεδειγμένος τρόπος για να αντιμετωπιστεί η λίστα και η σειρά των χειρουργείων και η εξυπηρέτηση του κόσμου. Εξάλλου, οι κατηγορίες των χειρουργείων δεν ήταν και δικιά μας έμπνευση, ήταν πρόταση των ιατρικών εταιριών. Οπότε νομίζω ότι έχει θεσμική κατοχύρωση και επιστημονική τεκμηρίωση για να μπορούμε να στηριχτούμε και να αποδώσουμε κάτι τέτοιο. Αυτά, γι' αυτό δεν ξέρω τι θα λάβετε υπόψη σας ή αν τα λέμε στον αέρα. Όχι. Έχω και το 18. Και για το οποίο και γι' αυτό έχουμε έτσι σημαντικές, όχι απλώς επιφυλάξεις, αντιρρήσεις, σοβαρότατες αντιρρήσεις, διότι εδώ πάμε στην αρχή... Επί της αρχής μιλάμε σήμερα τώρα. Τάθρα στο... Θα μπω και παραμέσα μετά, ναι. Αλλά εδώ έχουμε την Εθνική Αρχή Ιατρικός Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής, κύριε Πρόεδρε, όπου εδώ παραβαίνουμε το νόμο και τυπικά και ουσιαστικά. Ενώ ο νόμος σαφώς ορίζει ότι πρέπει να είναι καθηγητής και ο αναπληρωτής του καθηγητής και να είναι καθηγητής γιατρός σχετιζόμενος με το αντικείμενο, με ευτήρας γυναικολόγος, ή καθηγητής της νομικής, για να μπορούν να έχουν εξειδικευμένη γνώση να ανταποκριθούν στο συγκεκριμένο έργο, να μην έχουμε τα φαινόμενα που είχαμε στα Χανιά με τις συγκεκριμένες κλινικές και με τους συγκεκριμένους που είχατε διορίσει ως κυβέρνηση. Άρα παραβαίνετε τον νόμο, διότι πάτε σήμερα και βάζετε συνταξιούχο δικαστικό. Δεν ξέρω αν έχετε κανέναν να διορίσετε εσείς, αλλά κατ' ουσίαν τι μπορεί να γνωρίζει ένας συνταξιούχος δικαστικός ως πρόεδρος αυτής της αρχής, η οποία θέλει εξειδικευμένη γνώση. Κάνατε αλχημίες, φτιάξατε, τι κάνατε την προηγούμενη να βάλετε το βραχνί, τέρατα και σημεία. Πάρτε τα αποτελέσματα. Για να αναστείλει τις ποινές και το κλείσιμο της συγκεκριμένης κλινικής, και το αποτέλεσμα ποιο ήτανε? Πάει και ο βραχνής, έκλεισε την κλινική και όλα γύρισαν τα ανάποδα και γύρισαν και κατά πάνω σας. Αυτό που κάνετε όμως σήμερα εδώ είναι πολύ πολιτικά ανορθόδοξο αφενός και αφετέρου εντελώς παράνομο, κύριε Πρόεδρε, και δεν επιτρέπεται αυτό και δεν επιτρέπεται και σε εμάς να το δεχτούμε αυτό με τίποτα. Τώρα όσον αφορά τα υπόλοιπα να μην πω περισσότερα γιατί θα επανέρθουμε. Θέλω να πω μοναχά στο άρθρο 21, το 18 ήταν αυτό, για το Εθνικό Μητρό των Καρκίνων, των Νεοπλασιών, όπου εκεί πάλι ξανακάνετε το ίδιο πράγμα. Όλες τις νεοπλασματικές ασθένειες τις βάζετε σε ένα τσουβάλι ουσιαστικά, σε μία λίστα. Ενώ υπήρχε κατηγοριοποίηση των 4 πιο συχνών μορφών καρκίνου, μαστού, πνεύμονα, εντέρου και προστάτου, και σαφώς υπήρχε άλλη αντιμετώπιση, κατηγοριοποίηση. Σήμερα τα βάζετε όλα, μπαίνουν όλα με ένα όνομα και τελικά έχουν την ίδια αντιμετώπιση, είτε φαρμακευτικά είτε αλλιώς, που δεν ξέρω και αυτό που θα μας οδηγήσει έτσι όπως το πάτε. Και βεβαίως έτσι υποχρηματοδοτείται και ο βασικός κορμός των παθήσεων, των συχνών παθήσεων των νεοπλασματικών, που θα πρέπει στοχευμένα να αντιμετωπιστούν, προγραμματισμένα να αντιμετωπιστούν και συντονισμένα. Αυτά, κύριε Πρόεδρε, καταρχάς, και επανερχόμεθα πάλι επί των άρθρων και επί της ουσίας συνολικά του νομοσχεδίου. Ευχαριστώ.